Και τι δεν θα δίνες για να μην χαθούν κάτι τέτοια πρωινά. Και τι δεν θα δίνες για να μην διακοπεί αυτή η ιστορία. Και τι δεν θα δίνες για να μην σβήσουν αυτές οι αναμνήσεις. Με την ασφάλιση κατοικίας Ergo My Home ασφαλίζεις τα πάντα χωρίς να δώσεις τα πάντα. Με μόνο από 12 ευρώ το μήνα αποκτάς πλήρη κάλυψη για φυσικά και καιρικά φαινόμενα και άλλες μικρές ή μεγάλες ζημιές. Προστάτευσε εύκολα το σπίτι σου με τη σιγουριά μιας παγκόσμιας ασφαλιστικής δύναμης. Επειδή το σπίτι σου είναι πολύτιμο για σένα, ώρα για έργο. Έργο ασφαλιστική.